Για να μας έκανε της Παναγίας. Τι για όνομα. Δεν στεναχώρεσαι με τον άντρα μου, ωραία Βαρβάρα. Δεν πάει άλλο παιδί με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν Τι θέλει, θα ρε, πεθάνεις και παιδάκι. είσαι αδελφή μου και σε πονάω. Εσύ πάνω από 5 μήνες ζωή δεν έχεις, κοπέλα μου. Όπως έχεις γίνει. Βαρβάρα, κοίταξε να δεις, η μαδιά θα παχύνω, έτσι. Πώς θα παχύνεις, με τον αέρα και με τη βρώμα. Ποια βρώμα, ρε Με Βαρβάρα. κομμένα φώτα επιτρέπετε 4 παιδιά και εσύ και να σε κλειδώνει μέσα εκεί και να έρχεται την άλλη μέρα το πρωί. Ποιο με κλειδώνει, ρε Βαρβάρα. Ποιος σε κλειδώνει? Έλα, ρε Βαρβάρα, μην λέμε και αυτά, με κλειδώνει με ένα άντρας μου μέσα. Έλα, ρε Βαρβάρα. Έλα, ρε Βαρβάρα. Ένα Όχι, λεπτάκι. με κλειδώνει, ρε Βαρβάρα. Άκουσα με ένα λεπτάκι. Όχι τέτοια λόγια. Κορίτσι μου γλυκό δεν είναι. Όχι τέτοια λόγια, ρε Βαρβάρα. Όχι, ρε Να γαμώτα. σου πω κάτι, αδελφούλα. Αυτόν αγαπώ τον άντρα μου. Γιατί λες αυτά τα λόγια. Κοπέλα μου για το καλό σου στο λόγο δεν το θέλω. Καλό μου, ρε Βαρβάρα. Μου θέλεις Αύριο πάει για δουλειά, καταλαβαίνεις. Έχουμε χορτάσει. Αν θέλει να πάει για